Με λένε Πλούταρχο, έρχομαι από την Κατερίνη, είμαι 44 χρονών. Στο Κάσορ Τρας έρχομαι για να διαπραγματευτώ ένα αντικείμενο και να βγάλω λεφτά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Κάσορ Τρας. Καλώς σας βρήκα. Συναντώντας την κυρία Μοιραράκη, αισθάνθηκα ένα δέος. Από πού μας έρχεστε, σας παρακαλώ? Έρχομαι από την Κατερίνη, ονομάζομαι Πλούταρχος και ήρθα να διαπραγματευτώ αυτό το υπέροχο έπιπλο μαζί σας και να πετύχω την καλύτερη δυνατή τιμή. Α, ήρθατε στο κατάλληλο μέρος. Πολύ αποφασισμένο σας βλέπω. Βέβαια. Πραγματικά εμένα μου αρέσει να έχω απέναντί μου ανθρώπους που ξέρουν τι ζητούν και τι θέλουν. Με τι ασχολείστε? Ασχολούμαι με παρεμφερή επάγγελμα, με έπιπλα, αλλά το συγκεκριμένο έπιπλο είναι της θείας μου, η οποία μου το χάρισε γιατί δεν άντυχε να το βλέπει πια. Αλήθεια, γιατί δεν άντεχε αυτή η καημένη να το βλέπει? Γιατί ο εκλειπώντας θείος μου μαθεύτηκε αργότερα ότι πάνω σε αυτή την κοτσομπόλα υπήρχαν διαπραγματεύσεις με άλλες γυναίκες. Παναγία μου! Έτσι η καημένη θεία μου δεν λέει, Πλούταρχε, πάρ' την, δεν θέλω να τη βλέπω. Να κάνω και μια παρένθεση, έτσι ένα ωραίο στιχάκι που έκανα για αυτό το έπιπλο. Τι ωραία κουτσομπόλα, πάντα ήταν μέσα σ' όλα και δεν άφηνε κανέναν όταν μάθαινε τα νέα. Για όλους έλεγε από κάτι, καθισμένη στη φλοκάτη, την ωραία τη χλιδάτη που την πήρε με μεράκι απ' την κύρα Μοιραράκη. Πω πω! Τι ωραία πατινάδα! Σε ευχαριστώ πάρα πολύ! Μα τι... Μπορώ να κάνω και ένα διαφημιστικό για σας. Δέσποινα, είμαι στη διάθεσή σου. Έχεις και πολύ καλή άρθρωση και μιλάς πάρα πολύ ωραία την ελληνική γλώσσα. Ωραία. Εγώ το παρατηρώ αυτό. Βέβαια και ευχαριστώ πολύ. Αλίμονο, και τώρα είσαι εδώ πέρα την κοντά ανάδειξη μας. της. Ναι, ένα τέτοιο παλικάρι, όμορφος, με ωραία φωνή, πάρα πολύ ωραίο το στυλ σου. Όλη η Ελλάδα σε βλέπει έτσι και όχι μόνο εδώ. Yes, I know. Και στο εξωτερικό, και η Ομογένεια. Ώρα και για GNTM. Θάνο, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα κοινό έπιπλο, το οποίο το συναντούμε σε αρκετά σπίτια της δεκαετίας του 70-80, τότε που τα τηλέφωνα άρχισαν να γίνονται πολύ της μόδας και να μπαίνουν σε όλα τα σπίτια. Οι κυρίες το είχαν ανάγκη για να μπορούν να επικοινωνούν, να μιλάνε μεταξύ τους. Και επίσης, εδώ έχει σιρταράκι για να βάζουν σημειώσεις και ένα στυλό. Ήταν ένα χρηστικό αντικείμενο. Το έχουμε δει και σε αρκετές ελληνικές ταινίες. Έχει κάποιες φθορές και στην επιφάνεια μπροστά, στο κάθισμα, και γενικά κάποιες μικροφθορές λόγω χρόνου και χρήσης. Είναι λογικό σε ένα έπιπλο το οποίο είναι 40-50 ετών. Έχεις κάποια ιδέα στο μυαλό σου τι θα εισπράξεις? Ναι, έχω ένα πλαφόν. Μπράβο σου. Είσαι έτοιμος να κάνεις την ερώτηση κλειδί στον εκτιμητή μας? Τι χρηματικό όριο βάζεις για αυτό το έπιπλο? Λοιπόν, η εκτίμησή μου για αυτό το έπιπλο τηλεφώνου είναι 120 ευρώ. Είναι ένα όμορφο, συμπαθητικό έπιπλο. Θεωρώ ότι οι αγοραστές μας θα το εκτιμήσουν και σου εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Πλούταρχε, νομίζω ότι δυσαρεστήθηκες λίγο. Ναι. Κάτι άλλο Ναι. περισσότερο Ναι. περίμενες, Γκρεμίστηκαν τα όνειρά μου. Το Ναι. διαισθάνθηκα τα μάτια σου. Βέβαια. Είσαι τώρα Και όχι λόγω της στενοχωρημένος. ποιότητας ή της... Για πες μας. Λόγω της σπανιότητας περισσότερο. Όπως και να έχει, εσύ πας μέσα. Ωραία. Διεκδικείς τη μεγαλύτερη τιμή και να σου πω, τα πάντα γίνονται. Αρκεί να το θέλουμε και να το πιστεύουμε. Προχωράς Πολύ σωστά. μέσα και διεκδικείς το μεγαλύτερο ποσό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή Γεια επιτυχία, σας. στο Γεια σας. καλό. Γεια σας. Είναι η πρώτη μου δημοπρασία και αδειμονώ να ξεκινήσει η διαδικασία. Βάζω ένα στοιχηματάκι, γιατί έχω μαντέψει τι είναι κάτω από το ύφασμα. Σε πάω ένα ταλιράκι, αλλά αν νομίζω ότι είναι το ίδιο, θα μου δώσεις 10. Και αυτό παίζει, αλλά τώρα θα καλέσω τον πολιτή και θα σηκώσει να δούμε και να σφίγγει περιέργεια. Για να μας έρθει ο πολιτής. Περάστε.
Καλώς τον, τι κάνετε. Καλησπέρα σας. Πώς λέγεσαι, παρακαλώ. Λέγομαι Πλούταρχος. Ναι. Έρχομαι από την ωραία παραλιακή Κατερίνη. Ωραία. Και σας φέρω ένα ωραίο επιπλάκι, το οποίο έχει να πει, έχει πει Ναι. και μπορεί και να λέει στο μέλλον. Να μας το αποκαλύψεις, σε παρακαλώ. Λοιπόν, σας φέρνω την πασίγνωση κουτσομπόλα. Τα επιφωνήματα των αγοραστών μου δημιουργούν αισιοδοξία και προσδοκίες. Αυτό το επιπλάκι μου λέει πάρα πολλά και θα δεκαπλασίαζα την τελική του αξία που θα βγει από εμάς, αν είχε από κάτω ένα κασιτεφωνάκι και ξέραμε τι είχε συζητήσει ο κάτοχος στο τηλέφωνο που είχε πάνω. Καλά θα ήταν, αλλά δυστυχώς επειδή έκλεισε και σπίτια αυτό το έπιπλο, καλά είναι να μην θυμόμαστε τίποτα πια. Μήπως να μας πείτε την πιο ζουμερή ιστορία που θυμάστε. Το έπιπλο που βλέπετε, στο παρελθόν έχει δημιουργήσει κάποιες ίντρικες και για να μην υπάρχουν αναμνήσεις, η θεία μου το παραχώρησε, μου το χάρισε και μου λέει δώσ' το να μην το βλέπω πια. Μεταξύ μας είμαστε. Πείτε μας, τι ιστορίες. Απλά έχει ακουστεί ότι ο θείος μου είχε κάποιες... Περπατούσε. Ναι, Λίγο πιο περπατούσε πολύ. και τα έλεγε από εδώ. Αλλά το από εκεί το άκουγε. Ναι, και εκ των υστέρων μαθεύτηκε ότι υπήρχαν Εκ των υστέρων ιστορίες μαθαίνω. πονηρές και έπρεπε να... Του άρεσε να περνάει χρόνο εδώ πέρα. Βέβαια, ναι. Δηλαδή αυτό είναι αμαρτωλό το έπιπλο, έτσι. Είναι αμαρτωλό, ναι. Μου δίνεις Είναι λοιπόν την αμαρτωλό. ευκαιρία να πάρω μερικές αμαρτίες, αυτό να κάτσω. Ναι, μα θέλετε. Λοιπόν, το ξέρετε ότι αυτά τα έπιπλα, όπως και τα τηλέφωνα στα παλιά τα σπίτια, ήταν στο χολ. Ναι, στο Ξέρετε διάλειμμα. γιατί ήταν στο χολ. Γιατί ήταν πολύ σπουδαίο να έχει κάποιος ένα τηλέφωνο και ήταν μέσω επίδειξης ότι κάτι είναι. Σωστό. Αυτά. Δημήτρη, ένιωσε πολύ ωραία καθήμενος εκεί. Μπορώ να το δω κι εγώ λίγο. Θέλεις να πάρεις και εσύ αμαρτίες. Κουσκούς, έχεις να μας πεις τίποτα. Δεν χρειάζομαι άλλες. Εσύ το θυμάσαι το έπιπλο αυτό, Ναι, το θυμάμαι. σπίτι της θείας σου. Βέβαια, ναι. στο Ναι, χώρο. αλλά όσο υπήρχαν τα σταθερά. Ο θείος τι απέγινε. Ο θείος απέθανε, να το πω έτσι. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τις προσφορές μας. Ο Πλούταρχος πιστεύει ότι η κουτσομπόλα του είναι ένα πραγματικά σπάνιο έπιπλο, γι' αυτό και τα 120 ευρώ της εκτίμησης του φάνηκαν πολύ λίγα. Ποιος από τους αγοραστές θα τον πείσει για το αντίθετο? Δώσε ένα κουσκούς. Εγώ θα δώσω 10 ευρώ. Το πρώτο κουσκούς με έκανε να νιώσω ότι είμαι στη λαϊκή. Και εγώ θα κινηθώ χαμηλά, θα δώσω ένα 20άρικο. 25 ευρώ από μένα και θα μου πεις και 2 μυστικά. Και θα ανέβει τιμή. Θα δούμε. 30 από μένα, Πλούταρχε, παρότι είμαι διαβόητος ότι μισώ το κοτσομπολιό. Α, έχετε λόγο. Λοιπόν, 40 ευρώ από μένα, γιατί ενώ δεν με ενδιαφέρει το κουτσομπολιό, μου αρέσει ένα έπιπλο το οποίο ενσωματώνει στο σχεδιασμό του μια συγκεκριμένη δραστηριότητα. 50 ευρώ να το δωρήσω σε μια πολύ κουτσομπόλα κυρία, η οποία θα λάβει Θα της πήγαινε. ακριβώς τη θέση που της αρμόζει. Ναι. Αλλάζω την τοποθέτησή μου, γιατί μόλις συνειδητοποίησα ότι κάτι τέτοιο, επειδή είναι παροπλισμένο πια, αποκτά πραγματικά συλλεκτική και ιστορική αξία. Κοινωνικό, πολιτικό, οικονομικά. Ισχύει. Γιατί πλέον το κουτσομπολιό το κάνουμε Instagram, τηλέφωνο κτλ. Οπότε κάτι τέτοιο είναι κάτι μοναδικό μόνο και μόνο από κοινωνικής απόψεως. Ακριβώς. 60 από μένα. Μου άρεσε η προσέγγιση του κυρίου Καράμπελα, δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Εγώ, παιδιά, πήρα ενέργεια αμαρτωλή και φεύγω. Αποχωρώ. Πώς θα φύγει η αμαρτωλή ενέργεια, κύριε Δημήτρη, άμα δεν το πάρετε το έπιπλο? Και εγώ θα αποχωρήσω με τελευταία μου προσφορά στα 65. Την συμπαθώ τόσο όσο και θα σου προσφέρω 70. Ωραία, εγώ πάω 75 και είναι 75 και είναι η τελευταία μου προσφορά. 80 γιατί μου αρέσει και το πράσινο βελούδο. Αυτό θα έλεγα. Το τελευταίο άτομο. Εγώ θα σε αφήσω να κοιταχτείς με τον Γεώργιο. Φοράει τα πράσινα και αποχωρώ. Πώς τα φέρνει η ζωή. Ο μόνος που δεν του αρέσει το κουτσομπολιό
από όλους αυτή εδώ την πεντάδα. Τι λες καλέ ο μόνος. Σε ποιον αρέσει. Και πιθανότατα είμαι ο νέος ιδιοκτήτης. Άρα, Πλούταρχε, η τελευταία μου προσφορά επισήμως είναι 80 ευρώ για αυτή την κουτσοπόλα της θείας σου. 80 ευρώ. Όπως βλέπω το παιχνίδι να κυλάει, θα μείνει στη θιά μου το έπιπλο. 85. Οπα. Sold, δικό σου. Θέλω να ξέρω, Πλούταρχε, Ναι. δέχεσαι, αυτή είναι η τελευταία μου προσφορά. Έχουμε συμφωνία στα 85 ευρώ. Άκου, η τιμή είναι πάρα πολύ μεγάλη για αυτό το αντικείμενο. 85 ευρώ, πάρ' τα τώρα και μην το πεις πουθενά. Εγώ, κύριοι, θέλω να πάω ταξίδι. Έχω κλείσει εισιτήρια Αυτή είναι ομόνια. για Ντουμπάι, έτσι, και με τα κάποια ευρώ που ήθελα έστω να πάρω ένα Την προσφέρουμε μία βραδιά. δαχτυλιδάκι. Δηλαδή με τα 85 δεν πάω ούτε για σπόρια στην Ομόνια. Κοίταξε, εμένα η τελευταία μου προσφορά είναι 85. Έχω πουλήσει, γιατί κι εγώ είμαι έμπορος, έχω πουλήσει πιο παλιές, όχι σε τόσο καλή κατάσταση, όχι πολύ πιο πολλά. Άρα εγώ πάω μέχρι εκεί. Γιώργο, δεν είναι τυχαίο το πράσινο σου που κάνεις σήμερα. Καθόλου. Καμία σχέση δεν έχει το Εάν ένα με πράσινο. Δεν έχει το άλλο σημασία. πράσινο. Είναι η απόχρωσή του. Εάν με πεις Γεώργιε, θα έχεις από μένα 10 ευρώ παραπάνω, όχι προφανώς για το Γεώργιε, αλλά ξαναλάζω την τοποθέτησή μου και λέω το εξής. Ναι. Θα την πάρω με 95 ευρώ, θα της χύσω πάνω λευκή μπογιά, Σοκολάτα. θα την εξαγνίσω, θα την κάνω τάμπουλα ράζα, θα φύγουν όλα τα κοτσομπολιά και θα γίνει ένα installation καταπληκτικό. Και Καλή μου κουτσομπόρα. θέλω να ξέρω αν είναι η δικιά μου τη θιά σου η κουτσομπόλα. Αυτό ήταν ατάκα καλή. 95 ευρώ προσφορά. Όχι ρε παιδιά, αυτό το αμαρτωλό έπιπλο δεν το δίνω. 95 ευρώ. Τελευταία προσφορά. Ναι. Πρέπει ή να το μου δεχτείς ή όχι. Έχεις 3 δευτερόλεπτα. Ο χρόνος αρχίζει τώρα. Με δεσμεύει. Δεν υπάρχει άλλο. 95 Σας ευρώ. πληροφορώ ότι έχω δεχτεί προσφορές πολύ ανώτερες Ναι, online. αποκλείεται. Αποκλείεται. Ο εκτιμητής εδώ περίπου τι σου έχει πει, παραπάνω, δηλαδή Βέβαια είμαστε παραπάνω. κοντά στην Πολύ εκτίμηση. Είμαστε πολύ πιο κάτω, Ο δικός Ένα μου μεγάλο- εκτιμητής. Αχ, Μπλοφάρεις. εσύ, Σε βλέπω εσύ. δικηγόρος. Έτσι λέω. Λοιπόν, δεν είστε κοντά στην προσφορά. Εγώ στοιχηματίζω ότι είμαστε πιο πολλοί από την προσφορά. Είσαι έμπορος. Το λένε, Ψυχρός. το λένε τα μάτια Το σου. λένε τα μάτια μου, ένα 30% κοντά. Πλούταρχε, πρέπει να έχουμε μία απάντηση. Ε, Τώρα ή ποτέ. 95. Dubai calling. ούτε μια μέρα. Κύριε, Πες μας. Ρίχτω. δεν λυγίζω. Κατερίνη, Με την κουτσομπόλα αγκαλιά. επαναπατρισμός. Την παίρνω πίσω και γυρίζω. Θα ήθελα πολύ να μάθω την τιμή εκτίμησης 30%. Να μαντέψω 120, Όχ, να περίπου μαντέψω εκεί. 130. Ναι. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε Γεια πολύ. σου. Ευχαριστούμε. Γεια Γεια σας. σου. Γεια Ευχαριστώ. σας. Παιδιά, τι να πω. Που τα έχεις πει όλα. Εσύ μέχρι και να λυτρώσεις τις αμαρτίες Ούτε μια προσέφερες. κοτσομπόρα δεν μπορείς να αποκτήσεις, σκέψου.